βρισκόμεθα, αγαπητοί μου, πάντοτε εις το βιβλίο του Αγίου Κυρίλου Ιεροσολύμων, στην 14η κατήχησή του, που αναφέρεται εις την Ανάσταση του Χριστού. Όπως σας είπα και στα περασμένα θέματα, ο Άγιος Κύριλλος προσπαθεί να καταδείξει όχι μόνο από τα γεγονότα την Ανάσταση του Χριστού, αλλά και από τον προφητικό λόγο. Και όπως σας έλεγα, ότι ο προφητικός λόγος μαζί με το γεγονός συνιστούν το ακαταμάχητο εκείνο επιχείρημα της αληθείας. Ούτε λοιπόν μόνη η προφητεία, ούτε μόνο το γεγονός. Διότι μόνη η προφητεία μη εκπληρουμένη μένει μετέωρη, ούτε μόνο το γεγονός για το οποίο μπορεί κάποιος να έχει την αμφιβολία του, την αμφισβήτησή του, ότι δεν έγινε καλά αντιληπτό, ότι οι αυτόπτε μάρτυρες ενός γεγονότος ίσως να μην κατάλαβαν καλά, ίσως δηλαδή μπήκε πολύ υποκειμενικό στοιχείο. Και αφού μπήκε υποκειμενικό στοιχείο, δεν μπορούμε να έχουμε και πάρα πολύ βεβαιότητα. Όταν όμως το γεγονός εκπληρώνει μια προφητεία, τότε η αλήθεια πλέον είναι κατοχήρωσης. Αυτά λέγαμε και την περασμένη φορά και την προπερασμένη φορά, και ευκαίρος ακαίρος σας αναφέρω αυτή τη θέση για να σας δείξω πώς κατοχυρώνεται μια αλήθεια και γιατί ο Άγιος Κύριλλος χρησιμοποιεί το στοιχείο το προφητικό παράλληλα με τα γεγονότα. Λέγει μια προφητεία, για να δούμε, λέει, αυτό είναι γραμμένο στο Ευαγγέλιο? Α, είναι γραμμένο στο Ευαγγέλιο. Αυτό ήθελε. Τη συμφωνία της προφητείας με το γεγονός. Αυτά που γράφονται στα Ευαγγέλια σαν ιστορικά πια γεγονότα. Ευρισκόμεθα εις την 4η παράγραφον, εις τον στίχον 34, όσοι κρατάτε τυχόν βιβλίων. Ελθέ και επί των 21ων ψαλμών, υψώσωσε Κύριε, ότι υπέβαλες με και ουκ έφρανα στους εχθρούς μου επεμέ. Τι το γενόμενον, εξ εχθρών ερίσθης, ή μέλλον τύπτεσθε απειλάγης? Αυτός σαφέστατα λέγει, Κύριε, ανοίγαγες εξάδου την ψυχήν μου. Εκεί λέγει, ουκ εγκαταλείψεις προφητικός, και όδε λέγει, το μέλλον γίνεσθε ως γεγεννημένον. Ότι ανοίγαγες εσωσάς με από τον καταβενόντον εις λάκων. Προσέξτε εδώ. Πάλι θα υπενθυμίσω που σας είπα την περασμένη φορά δια την τυπολογία και δια την προφητεία. Υπάρχει η προφητεία η οποία είναι προφητεία. Ο προφήτης Ισαΐας ομιλεί για ένα πρόσωπο, και το πρόσωπο αυτό είναι του Μεσσίου, και λέγει ό,τι θα πει. Είδομεν, λέει, ιδού, είδομεν ιδού, και δεν είχε κάλος, δεν είχε ομορφιά, ούτε είδος. Και αυτός τα σαμαρτίας τις αμαρτίες δικές μας φέρει, και περί ημών για μας οδυνάται, πονά. Αυτό είναι καθαρή προφητεία. Όταν όμως έχουμε την τυπολογία, είναι ότι ένα ιστορικό γεγονός αποτελεί προφητεία. Σας είχα πει ένα τυπικό παράδειγμα, τον Ιωνά στο κοιλιά του κήτους, και ο Κύριος χρησιμοποίησε για επιχείρημα της Αναστάσεώς του τον Ιωνά στην κοιλιά του κήτους. Εδώ τώρα, όταν ο Αγίος Κύριλλος χρησιμοποιεί το ψαλτήρι,
Μάλιστα πάρα πολύ το χρησιμοποιεί το ψαλτήρι, το οποίο είναι προφητικότατο. Βέβαια η μισή ψαλμή δεν είναι του Δαβίδ, είναι κι άλλων συντακτών, αλλά ολόκληρο το ψαλτήρι είναι θεόπνευστο, ανεξάρτητα εάν είναι από τη γραφίδα του Δαβίδ ή δεν είναι ολόκληρο. Και είναι άλλοτε μεν προφητεία, ένα στίχος, άλλοτε δε τυπολογία. Τυπολογία που αναφέρεται εις τον συντάκτη του ψαλμού. Όταν επί παραδείγματι ο Δαβίδ υποφέρει από τους εχθρούς του, φερειπίν τον Σαούλ, κατοπινά από εκείνους που επανεστάτησαν τον Αβεσσαλόμ το γιο του και τη συνοδεία του και την παρέα του, που επανεστάτησαν αντίον του βασιλέως, και ο Δαβίδ οδύρεται, παρακαλεί τον Θεό, χτυπιέται, ξέρω εγώ, αφήνει την ψυχή του να εκχυθεί μπροστά στο Θεό με έναν ψαλμό, με μια προσευχή. Αυτά που λέει ο Δαβίδ οπωσδήποτε αναφέρονται στο πρόσωπό του. Συνεπώς, η πρώτη διάσταση ενός ψαλμικού στίχου ή ενός ψαλμού ολοκλήρου είναι ιστορική και αναφέρεται σε ιστορικό γεγονός στο πρόσωπο του συντάκτου, του Δαβίδ. Ταυτοχρόνως όμως, και αυτό μας το δίδαξε πάλι η Αγία Γραφή, να το ερμηνεύουμε έτσι, οι πατέρες ακολουθούν την ίδια γραφή, διότι οι ιερείς συγγραφείς της Καινής Διαθήκης έτσι ερμηνεύουν τους ψαλμούς ή άλλα σημεία της Παλαιάς Διαθήκης. Ταυτοχρόνως αυτό που λέει ο Δαβίδ ή όποιος άλλος συντάκτης ξεπερνάει τον εαυτόν του και φτάνει στο πρόσωπο του μελλοντικού Μεσσίου, δηλαδή του Ιησού Χριστού. Έτσι βρίσκουμε μερικές εκφράσεις, σε αυτό βοηθούμεθα πάρα πολύ, που δεν θα ήταν δυνατόν ποτέ αυτές οι εκφράσεις να αναφερθούν στον συντάκτη, γιατί δεν συνέβησαν αυτά τα πράγματα. Σας είπα την περασμένη φορά, λέει στον 21 ψαλμό, όριξαν πόδας μου και χείρας μου, έσκαψαν, τρύπησαν, δηλαδή ανώμαλα τρύπησαν. Γι' αυτό λέει το ρήμα όριξαν, όριξαν από το όριγμα, έτσι, έσκαψαν τα χέρια μου και τα πόδια μου. Δεν έγινε κανένα σκάψιμο χεριών και ποδιών του Δαβίδ. Ξεπερνάει λοιπόν αυτό που λέει ο Δαβίδ τον εαυτόν του και προφανώς αναφέρεται σε ένα άλλο πρόσωπο. Έχουμε ταυτόχρονα δύο πρόσωπα, εκείνον που συντάσσει και βεβαίως έχει θέση για το πρόσωπό του, ό,τι έχει. Υπάρχουν και πράγματα που δεν έχουν θέση. Και εκείνος ο παραπέρα που είναι ο Ιησούς Χριστός, ο Μεσσίας, ο κεχρισμένος υπό του Θεού, που έχει το μοναδικό χρίσμα, γιατί και ο Δαβίδ είχε χρίσμα, χρίσμα βασιλικό, ήταν βασιλιάς. Αλλά έτσι πολλές φορές ο Δαβίδ ταυτίζεται με τον Χριστό και αποτελεί τύπο, ή ο Δαβίδ είναι συντάκτης, αποτελεί τύπο του Ιησού Χριστού. Αυτό λέγεται τυπολογία και είναι προφητεία τυπολογική. Ή άλλα γεγονότα, πέρασμα από την Ερυθρά Θάλασσα, σας έλεγα την περασμένη φορά, αλλά επειδή βλέπω πάντα ίσως καινούρια πρόσωπα, γι' αυτό επιτρέψατε μου να κάνω αυτές τις επαναληψούλες. Έτσι μένω εδώ σε ένα σημείο του Αγίου Κυρίλου. Κύριε, λέγει ο Δαβίδ εις τον στίχον, εις τον ψαλμόν 29 στο στίχο 4, Κύριε, ανοίγαγες εξάδου την ψυχήν μου. Εκεί που, πιο πάνω, αυτό που είχαμε πει την περασμένη φορά, λέγει ούκ εγκαταλείψεις, προφητικός, και ο δε λέγει στο μέλλον, λέγει το μέλλον, γίνεστε ως γεγεννημένον, ότι ανοίγαγες έσωσάς με από τον καταβενόντον εις λάκων. Είναι το ίδιο νόημα σε άλλη διατύπωση, μόνο μια μικρή
παρατήρηση πάνω σε αυτό, που αφορά σε ολόκληρο το ψαλτήρι. Χρησιμοποιεί ο Δαβίδ πολλές φορές αόριστον χρόνο, και εννοεί κάτι που θα γίνει στο μέλλον. Το πρωτότυπο ή το εβραϊκό κείμενο έχει μελλοντικών χρόνων, αλλά υπάρχει μία σχέση που αναφέρεται στη γραμματική για να γίνει η μεταφορά από το εβραϊκό στο ελληνικό. Οι εβδομήκοντα μεταφράζουν τον μέλλοντα εις αόριστον. Σημειώνει ο Τρεμπέλας, δεν ξέρω εβραϊκά και δεν ξέρω βέβαια και τη γραμματική την εβραϊκή, ότι άριστα οι εβδομήκοντα μετέφρασαν εις αόριστον χρόνων τον μέλλοντα. Μου έκανε εντύπωση ότι εδώ ο Άγιος Κυρίλλος το επισημαίνει αυτό. Και όδε λέγει το μέλλον γίνεστε ως γεγεννημένον, σαν κάτι που να έχει γίνει. Γι' αυτό τι λέγει, ανοίγαγες, έσωσάς με από των καταδενόντων εις λάκων. Έτσι να το γνωρίζετε ότι οι αόριστοι στο ψαλτήρι συνήθως έχουν θέση μέλλοντος. Δηλαδή θα με αναγάγεις, θα με σώσεις. Έτσι θα το λέγαμε, θα το ερμηνεύαμε. Ωστόσο, ας μείνουμε μόνο στην έννοια του στίχου. Αυτά είναι μερικά τεχνικά πράγματα, τα οποία δεν παραλείπω όσο είναι δυνατόν και μπορούν να οικοδομήσουν και να διαφωτίσουν, να τα λέμε. Λέγει ότι με ανοίγαγες, με έβγαλες και με έσωσες από εκείνους που κατεβαίνουν στο λάκκο. Αυτός είναι ο 29 ψαλμός, όπως σας είπα, ο στίχος 4. Τι σημαίνει με ανοίγαγες, με έβγαλες από το λάκκο? Βέβαια παίρνει μια πρώτη επιφάνεια του φαινομένου, του γεγονότος. Η πρώτη επιφάνεια είναι ο τάφος. Η δευτέρα επιφάνεια είναι ο άνδρας. Αλλά παίρνει την πρώτη επιφάνεια, δηλαδή τον τάφο, τον οποίον αποκαλεί λάκκον. Με έβγαλες από το λάκκο. Δεν είναι τίποτε άλλο, δεν θέλει πιο πολύ να το καταλάβουμε. Είναι η Ανάσταση. Και λέει ότι με έβγαλες από τον τάφο, δηλαδή με ανέστησες. Είναι γνωστό ότι ο Δαβίδ δεν ανεστήθη. Ωραία το παρατηρεί ο Απόστολος Πέτρος σε μια πρώιμη ομιλία του στους Εβραίους μετά την Πεντηκοστή, όταν λέγει ουδε δώσεις των όσιών σου ειδήν διαφθοράν. Ήταν την περασμένη φορά αυτό που τα λέγαμε, είναι ότι ούτε εγκαταλείψει την ψυχή μου, είναι στην ίδια παράγραφο, εις άδειν ουδε δώσεις των όσιών σου ειδήν διαφθοράν. Και αυτά είναι στον 15 ψαλμό, στίχος 10. Λέει εκεί τα εξής ο Απόστολος Πέτρος: αγαπητοί μου, λέει στους Ιουδαίους, ο Δαβίδ πέθανε και παρημήν, δηλαδή σε μας, στην πόλη μας, είναι ο τάφος του. Αλλά επειδή ακριβώς ακαταμάχητο αυτό, ο Δαβίδ εθεωρείτο προφήτης, και αυτό ήταν ένα δεδομένο, δεν είναι το ζητούμενο, άρα λέει ο Απόστολος Πέτρος, αφού ο Δαβίδ δεν ανεστήθη, κάποιος άλλος ανεστήθη, του οποίου κάποιου άλλου ο Δαβίδ αποτελεί τύπο. Διότι ο πρόγονός μας, λέει ο Δαβίδ, και απέθανε και ετάφη και είδε διαφθοράν. Έλειωσε στον τάφο. Για ποιον ομιλεί? Προφανώς λοιπόν ομιλεί για τον Μεσσίαν, λέει ο Απόστολος Πέτρος. Είδατε πως ερμηνεύει ο Απόστολος Πέτρος
Αν όμως λάβετε υπόψη ότι ο μεν ψαλμός, κάθε ψαλμός ή κάθε κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης θεοπνεύστος κατεγράφει, αν λάβετε υπόψη ότι οι ιεροί συγγραφείς της Παλαιάς Διαθήκης, της Καινής Διαθήκης, οι Απόστολοι θεοπνεύστος ερμηνεύουν την Παλαιά Διαθήκη, τότε λείπει κάθε επιφύλαξης ότι αυτός είναι ο τρόπος που θα καταλάβουμε μια προφητεία. Κανείς δεν μπορεί, λέει ο ίδιος ο Απόστολος Πέτρος, μια του επιστολή, να λύσει μια προφητεία, δηλαδή να τη λύσει, να την καταλάβει ερήμην του Αγίου Πνεύματος. Πρέπει να έχεις το Πνεύμα του Θεού για να καταλάβεις μια ερμηνεία, να κάνεις μια ερμηνεία ενός σημείου της Αγίας Γραφής. Αλλά ο Απόστολος Πέτρος είναι το αποτέλεσμα της Πεντηκοστής, είναι ο καρπός της Πεντηκοστής. Θα μπορούσαμε να αμφισβητήσουμε ότι ο Απόστολος Πέτρος δεν είχε το Πνεύμα του Θεού? Άπαγε. Ώστε βλέπετε τη μέθοδο πως ερμηνεύομαι. Αυτή τη μέθοδο χρησιμοποιούμε, αγαπητοί μου, που χρησιμοποίησαν οι θεόπνευστοι συγγραφείς της Καινής Διαθήκης για την Παλαιά Διαθήκη. Και έτσι κατανοούμε όπως και εκείνοι κατενόησαν και είδαν και τα γεγονότα, είχαν τα γεγονότα μπροστά τους, το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, και είναι εκείνοι που έδωσαν το αίμα τους υπέρ του προσώπου του Χριστού, γιατί δεν υπήρχε καμία αμφιβολία για εκείνο που πίστευαν. Καμία αμφιβολία. Και εις τους αιώνας των αιώνων είναι όλοι εκείνοι οι μάρτυρες που έδωσαν το αίμα τους. Ίσως και από εμάς κάποια στιγμή να υπάρξουν μάρτυρες, κανείς δεν το αποκλείει, ή να μείνουμε σταθεροί στην πνευματική ζωή, γιατί έχουμε πιστεύσει και η πίστη μας αυτή είναι στερεωμένη. Βλέπετε πόσα κάνω και καμώνομαι για να σας βοηθήσω να στερεωθούν αυτά τα πράγματα μέσα μας. Εν ποιο καιρό συνεχίζουμε το εσώμενον, το εσπέρας αυλισθήσετε κλαθμός και εις το πρωί αγαλίασης, λέγει ο ψαλμός 29,6. Ερωτάει ο Άγιος Κύριλλος, σε ποιο καιρό έγινε αυτό, πότε έγινε η Ανάσταση? Παίρνει των στίχων των ψαλμικών από τον 29 ψαλμό. Τι λέει ο ψαλμικός στίχος? Το εσπέρας αυλισθήσεται κλαθμός. Το αποβραδείς, το απόγευμα, αποβραδείς. Ο κλαθμός, δηλαδή το πένθος, η λύπη, θα αυλιστεί. Δηλαδή θα εγκατασταθεί. Αυτό θα πει αυλιστήσετε μέλλον, θα αυλιστεί. Και το πρωί θα σημειωθεί η αγαλίαση, χαρά. Αυτά λέει ο ψαλμοδός. Ελάτε τώρα, λέει ο Άγιος Κύριλλος στο Ευαγγέλιο. Ο ψεγάρ των μαθητών είναι το πένθος, και πρωί της Αναστάσεως η Εφροσύνη. Από βραδείς ήταν το πένθος των μαθητών, οθύροντο και έκλαιαν δια των θανατοθέντα διδάσκολων, αλλά το πρωί που συνέβη η Ανάσταση και ευγγελίστησαν την Ανάσταση, ήταν γεμάτη από χαρά και έφραση. Βλέπετε, προφητεία, γεγονός. Πέμπτη παράγραφος. Θέλεις γνώνε και τον τόπον? Θέλεις να μάθεις και σε ποιο τόπο ετάφη ο Χριστός? Λέγει πάλι εν άσμασιν. Πάλι λέγει εις το βιβλίο του Άσματος Ασμάτων. Πριν προχωρήσω όμως, μια πολύ σύντομη εισαγωγή στο βιβλίο Άσμασμα. Είναι μια εισαγωγή που πολλές φορές σας την έχω κάνει. Είναι ένα βιβλίο, το Άσμασμάτων, το οποίο αν το θέλετε είναι και πρωτοκανονικό. Έχουμε κάποια βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, 10 είναι,
τα οποία λέγονται δευτεροκανονικά. Δεν εξηγώ πιο πολλά παρά μόνο ότι λέγεται πρωτοκανονικών γιατί απετέλεσαν κάποια βιβλία, 39 των αριθμών, τον πρώτο κανόνα. Μετά έγινε δεύτερος κανόν και συμπεριελήφθησαν άλλα 10 και είναι 39 συν 10, 49 και τα βιβλία αυτά όλα βεβαίως έχουν τη σφραγίδα του Αγίου Πνεύματος, αλλά το ότι συμπεριλαμβάνεται κάτι στον πρώτο κανόνα έχει κάτι το ιδιαιτέρως, ιδιαζόντως ισχυρότερο. Γι' αυτό σας τόνισα ότι το βιβλίο αυτό, το παράξενο αυτό βιβλίο, το περίεργο αυτό βιβλίο, είναι και πρωτοκανονικόν. Αυτό έχει πάρα πολύ σημασία. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι το βιβλίο αυτό το δέχεται απερίφραστα η συναγωγή, δηλαδή οι Εβραίοι. Απερίφραστα. Είναι ένα βιβλίο μικρό, λίγα κεφάλαια έχει. Είναι ποιητικό βιβλίο και έχει μόνο 2 πρόσωπα ήρωες, έναν άνδρα και μία γυναίκα, εκείνος και εκείνη. Είναι ερωτικών ειδήλιων, ερωτικών ειδήλιων ανάμεσα στα 2 αυτά πρόσωπα, εκείνου, εκείνης. Καθόλου το μήκος γίνεται ένας χαριτωμένος κυνηγητός. Μια κυνηγάει εκείνος εκείνη και μια κυνηγάει εκείνη εκείνον. Μη σκανδελίζεστε όμως με αυτά που λέγω. Μάλιστα πολλές φορές, και σας το έχω πει στο παρελθόν, θα ήθελα και θα επιθυμούσα να αναλύσουμε το βιβλίο αυτό. Είναι αφάνταστα πλούσιο σε συμβολισμό. Αφάνταστα πλούσιο. Συναγωνίζεται το βιβλίο της Αποκαλύψεως σε συμβολισμό και σε εικόνες. Αλλά φοβάμαι όμως μήπως κανείς, δεν ξέρω πώς μπορεί να το πάρει και να βγει έξω και να αρχίσει να μας κατηγορεί. Γιατί σας είπα είναι ένα ερωτικό ειδήλιο. Υπάρχουν πάρα πολύ τολμηρές εικόνες αγάπης ανάμεσα στα 2 αυτά πρόσωπα. Και αυτές οι τολμηρές εικόνες αγάπης δεν είναι παρά περιγραφές, όχι τίποτε άλλο. Περιγράφει εκείνη εκείνον και εκείνος εκείνη. Με όλα τα χαρακτηριστικά τα σωματικά. Σε άφθαστο κάλος και ομορφιά. Θα φανταζόσαστε ποτέ όταν θα ήταν δυνατόν να βρει θέση μέσα στον Λόγο του Θεού, στην Αγία Γραφή, ένα τέτοιο βιβλίο όπως αυτό που είναι ένα ειδήλιον δύο ερωτευμένων, αν ήδη η συναγωγή, δηλαδή οι Εβραίοι, οι θεματοφύλακες της Παλαιάς Διαθήκης, δεν ήσαν πεπισμένοι ότι το βιβλίο αυτό είναι όντως θεόπνευστον και ότι το βιβλίο αυτό δεν εξαντλείται σε ένα ειδήλιο και ότι πίσω από το ειδήλιο υπάρχει κάτι? Να είστε σίγουροι, δεν θα μπορούσε ποτέ να βρει θέση μέσα στον Λόγο του Θεού ένα τέτοιο βιβλίο. Τι πάει να πει? Πάει να πει ότι το βιβλίο αυτό πράγματι είναι θεόπνευστον και πράγματι ομιλεί για μια πραγματικότητα. Ποια είναι αυτή η πραγματικότητα? Οι σχέσεις Χριστού, ο νυμφίος, εκείνος, και εκκλησίας, εκείνης. Η μεν εκκλησία εκθιάζει τον νυμφίον της, ο δε νυμφίος της εκθιάζει την νύμφη, εκκλησία. Και μέσα σε εκείνη την, θα λέγαμε, των πληθωρισμών, των περιγραφών που θα μπορούσε κανείς για μια στιγμή να πει «Μα είναι υπερβολικός αυτή η περιγραφή, αυτός ο πληθωρισμός», να κρύβεται μία-μία έννοια σπουδαία που αναφέρεται στην Εκκλησία ή στον Χριστό. «Τι ωραίο», λέει, «το λαρίγγι του, ο λάριγγς αυτού, ρεϊμένη», λέει εκείνη, «πόπο, τι, τα μάτια του, τι μάτια είναι εκείνα». Εκείνος λέει, «τι ωραίος λαιμός είναι αυτός». Μια που είπα λαιμός, ερμηνεύει κάποιος πατήρ της Εκκλησίας μας, πώς λέγεται, Φωκαεύς, δεν θυμάμαι το όνομα, Φωκαεύς είναι,
αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει το όνομά του. Έχει γράψει μία ομιλία θεομητορική. Θα λέμε μία ομιλία, είναι ολόκληρο βιβλίο. Είναι του 12ου αιώνα. Ξέρετε ποιος είναι ο λαιμός τον οποίον εκείνος εκθιάζει? Θα λέγαμε αγαλματένιος λαιμός. Τράχυλος, ωραίος. Υψηλός λαιμός, ωραίος. Όπως θα βάζει μια γυναίκα κοσμήματα στο λαιμό της και θα ήταν περίοπτος ο λαιμός της. Τράχυλο, όταν λέμε λαιμό εννοώ τράχυλον. Ξέρετε, είναι η Θεοτόκος. Γιατί είναι η Θεοτόκος, πως ερμηνεύει αυτός ο εκκλησιαστικός πατήρ? Διότι ο λαιμός κρατάει την κεφαλή και τη συνδέει με το σώμα. Η μεν κεφαλή είναι ο Χριστός, το δε σώμα η Εκκλησία. Και ο λαιμός είναι η Θεοτόκος. Βλέπετε παρακαλώ. Γι' αυτό είναι τόσο ωραία, τόσο θαυμαστά. Έτσι, οι πατέρες χρησιμοποιούν το άσμασμά του. Ό,τι εφ'εξής. Ή στην παρούσα, θα λέγαμε, κατήχηση. Ή στις παρακάτω κατηχήσεις, όσες φορές γίνεται αναφορά εις το βιβλίο άσμα ασμάτων, μια για πάντα σας είπα αυτή την εισαγωγή, την πάρα πολύ βεβαίω σύντομη, για να πάρουμε μια εικόνα. Θέλεις γνώνε και των τόπων, θέλεις να γνωρίσεις, λέει στην πέμπτη παράγραφο Άγιος Κύριος, και των τόπων, μάλιστα, λέγει πάλι εν άσμασιν. Λέγει πάλι στο βιβλίο άσμασμάτων: «Εις κήπον Καρίας κατέβην». Αυτό είναι στο έκτο κεφάλαιο, στίχος 11 του βιβλίου. «Κατέβηκα», λέγει, «εις τον κήπον με τις καρυδιές». «Κατέβηκα εις τον κήπον με τις καρυδιές». Προσέξτε, «κατέβην», «κατέβηκα». Πού? Στον κήπο. Μάλιστα. Κήπος γαρ ειν όπου εσταυρώθη. Λέει τώρα, παίρνοντας το γεγονός. Βλέπετε, προφητεία γεγονός. Ιωάννης 19,41. Πού εσταυρώθη ο Χριστός? Εκεί που εσταυρώθη ήτο κήπος. Μάλιστα, πλάι στον κήπο. Διότι ο τάφος ήταν στον κήπο και επειδή ήταν Σάββατο και η ώρα έλυγε, δηλαδή όπως χθες που είχαμε εκλογές, κάποιος με μετέφερε, βλέπαμε τον ήλιο, του λέω μια καλαμιά είναι ο ήλιος, ακόμα προλαβαίνεις να ψηφίσεις. Κατέβαινε ο ήλιος, του λέω πρέπει να τρέξεις, γιατί ο ήλιος δει, κατεβαίνει. Έτσι και τότε ο ήλιος βασίλευε και ήταν η άλλη μέρα, όχι μόνο Σάββατο, αλλά και η μεγάλη γιορτή του Πάσχα. Και έπρεπε γρήγορα να τελειώσει η ταφή. Μας το λέγουν οι Ευαγγελιστές. Επειδή ήταν Σάββατο, έπρεπε να βιαστούν για την ταφή του Κυρίου. Πλάι λοιπόν ήταν ο τάφος. Συγγνώμη, ήταν ο κήπος του Ιωσήφ. Και μέσα ο τάφος. Και να πέθεσαν τον Κύριον δια την έλλειψη χρόνου, τον έβαλαν σε εκείνο τον τάφο. Αλλιώτικα πιθανώς κάπου αλλού να είχε ταφεί ο Κύριος. Ώστε κήπος λοιπόν ήταν εκεί που ο Κύριος εσταυρώθηκε τάφη. Ήγαρ και τα μάλιστα νυν βασιλικές δωρεές εφεδρύνθη, αλλά κήπος ειν πρότερον. Και τα σύμβολα τούτου μένει και τα λείψανα. Προσέξτε τώρα. Αντιληφθήκατε αυτό που σας διάβασα? Εδώ έχει μια ιστορική, θα λέγαμε, παρατήρηση, που αν δεν ξέρουμε την ιστορία δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Ότι, ναι, λέγει, αν και τώρα έχει ομορφύνει ο τόπος αυτός, πότε, 350 μετά Χριστόν είναι. Έχει ομορφύνει, εφεδρύνθη, λέγει ο τόπος αυτός, βασιλικές δωρεές. Με βασιλικές δωρεές.
όταν πήγε εκεί η Αγία Ελένη και βρήκαν τον Τίμιο Σταυρό, έκτισαν τον ναόν της Αναστάσεως. Ο δε ναός της Αναστάσεως, όπως τα γνωρίζετε, είναι πάνω από τον τάφον, γι' αυτό και περιέχει τον Πανάγιον τάφον. Δηλαδή το κουβούκλιο το λεγόμενο του Παναγίου τάφου είναι μέσα στο ναό, δεν είναι απ' έξω, περιέχει τον Πανάγιο τάφο. Και συνεπώς, αφού ο τάφος ήταν σε κήπο, χάλασαν τον κήπο για να κτίσουν τον ναό και να ομορφύνουν το περιβάλλον, όπως όταν κάνουμε ένα κτίσμα, μια εκκλησία. Πράγματι, αγαπητοί, εξοραίστηκε και εκείνος ο τόπος, και βέβαια θα λέγαμε κατεστράφει το παλαιόν, το αρχαίο περιβάλλον που ήταν κήπος. Γι' αυτό λέγει εδώ ο Άγιος Κύριλλος, αλλά κήπος είναι πρώτερον, και τα σύμβολα τούτου μένει και τα λείψανα. Υπήρχαν κάποια λείψανα, θα λέγαμε, εκείνου του παλιού κήπου, αλλά ήταν όμως κήπος. Κήπος και κλεισμένος, πηγή εσφραγισμένη, λέγει στη συνέχεια το άσμα ασμάτων, στο 4 κεφάλαιο στίχος 12, ότι αυτός ο κήπος ήταν κλεισμένος, μαντρωμένος, και εκεί λέγει υπήρχε πηγή η οποία ήταν εσφραγισμένη. Προσέξτε παρακαλώ τη λέξη εσφραγισμένη. Υπό των Ιουδαίων των λεγόντων εμνίσθημεν ότι ο πλάνος εκείνος έτι ζών είπεν ότι μετά τρεις ημέρες εγείρομαι και ελευσονούν ασφαλιστήνε των τάφων. Και εξής, οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων σφραγίσαντες των λίθων μετά της κουστοδίας. Τι ωραίο αυτό. Τι λέγει, ότι ο κήπος ήταν κλεισμένος και υπήρχε μέσα στον κήπο πηγή η οποία ήταν σφραγισμένη. Ποια είναι αυτή η πηγή? Η πηγή είναι ο Χριστός. Η πηγή είναι ο Χριστός. Και η πηγή αυτή ήταν σφραγισμένη μέσα στον κήπο των κεκλεισμένων. Βεβαίως ήταν κλεισμένος ο κήπος, δεν ήταν εξέφραγο μπέλι, ήταν περιφραγμένο. Αλλά η πηγή ήταν σφραγισμένη. Δηλαδή, ο Χριστός που είναι η πηγή, όταν τοποθετήθηκε στο μνημείο, εσφραγίστηκε από τους Ιουδαίους. Διότι πήγαν στον Πιλάτο και ζήτησαν και είπαν, θυμηθήκαμε ότι εκείνος ο πλάνος είχε πει ότι θα αναστηθεί. Να διατάξει λοιπόν, σε παρακαλούμε, ώστε να σφραγιστεί αυτός ο τάφος. Ο τάφος λοιπόν που εδέχθηκε τον Χριστόν, την πηγή της ζωής, αυτός ο τάφος εσφραγίστηκε. Τις δε στην πηγή εσφραγισμένη, ή τις ερμηνεύεται πηγή φρέατος ύδατος ζώντος, που λέγει ο πάλι το άσμασμα των 4.15, αυτός εστίν ο Σωτήρ περίου γέγραπτε ότι παρασύ πηγή ζωής. Ποια είναι, λέει, αυτή η πηγή? Ποιος άλλος από τον Χριστό, από τον Σωτήρα. Είναι γραμμένος αυτόν. Πού είναι γραμμένο? Στον 35 ψαλμό. Τι? Ότι παρασύ πηγής ζωή. Παρασύ πηγή ζωής. Σε σένα υπάρχει πηγή της ζωής. Πού αποτείνεται ο ψαλμοδός? Στο Θεό. Λοιπόν, αυτή η πηγή της ζωής είναι ο Χριστός που είναι ο Θεός. Και ερχόμεθα στην έκτη παράγραφο. Αλλά τι λέγει τις μαθητές ο σοφωνίας εκπροσώπου του Χριστού? Εδώ να κάνω μια πάλι παρατήρηση. Αλλά τι λέγει, λέει, για τους μαθητάς ο σοφωνίας, ο προφήτης, είναι ένας εκ των
12 ελασσόνων μαθητών. Ξέρετε, έχουμε τους 4 μεγάλους και τους 12 ελάσσονας προφήτας. Λέγονται ελάσσονες, δηλαδή μικροί, όχι γιατί είπανε μικρά πράγματα, αλλά γιατί έγραψαν λίγα. Κατά τα άλλα, όλοι οι προφήτες έχουν τη μεγάλη τους δύναμη, είναι προφήτες, δεν υπάρχει διαφορά. Αλλά έγραψαν λίγα, γι' αυτό από πλευράς γραμματολογικής λέγονται μικροί προφήτες και όχι από πλευράς ποιοτικής. Τι λέγει λοιπόν ο Ισαΐας? Εκπροσώπου του Χριστού. Α, προσέξτε τώρα εδώ. Θέλω να ερμηνεύσω και να σχολιάσω λιγάκι αυτό το εκπροσώπου. Όπως τα γνωρίζετε, έχουμε τον λεγόμενον εκπρόσωπον και τον λεγόμενον αντιπρόσωπον. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στον αντιπρόσωπον και στον εκπρόσωπον? Ο αντιπρόσωπος είναι εκείνος ο οποίος στέκεται σε ένα τόπο αντί ενός άλλου προσώπου, το οποίο όμως αυτό το άλλο πρόσωπο απουσιάζει και είναι μακριά. Φερρυπίν λέμε, ο αντιπρόσωπος ελαστικών στη Λάρισα, τι θα πει αυτό? Αντιπροσωπεύει μια εταιρεία που είναι στην Αθήνα και δεν είναι η εταιρεία βεβαίως εδώ, αλλά αντιπροσωπεύει, αντί δηλαδή της εταιρείας, είναι αυτός ο άνθρωπος εκεί. Και συνεπώς δεν είναι παρούσα η εταιρεία, είναι απούσα. Αντί αυτής είναι κάποιο πρόσωπο. Αυτός λέγεται αντιπρόσωπος. Ποια είναι η σημασία του εκπροσώπου? Εδώ λέει εκπροσώπου, σημαίνει κάποιος ομιλεί, αλλά εκείνο που, ας το πούμε, αντιπροσωπεύει είναι από πίσω του, είναι παρόν, αλλά δεν ομιλεί εκείνος. Φερρυπίν, είναι δίπλα μου ο επίσκοπος και μιλάω, αντί του επισκόπου μιλώ εγώ, αλλά ο επίσκοπος είναι παρόν, δεν είναι απόν. Θα μου πείτε, ποια η σημασία αυτών των πραγμάτων? Α, είναι πολύ μεγάλη η σημασία. Όπως θα γνωρίζετε, ο Πάπας είναι ο αντιπρόσωπος του Χριστού επί της γης. Τι θα πει αντιπρόσωπος? Θα πει ότι ο Χριστός βασιλεύει στον ουρανό και ο Πάπας στη γη. Δηλαδή απουσιάζει ο Χριστός από τη γη. Ακούσατε τι είπα? Απουσιάζει ο Χριστός από τη γη, κατά την ρωμαιοκαθολική αντίληψη. Ο ιερεύς ή ο επίσκοπος ορθόδοξος δεν είναι αντιπρόσωπος του Χριστού, είναι εκπρόσωπος του Χριστού. Διότι όταν εγώ αυτή τη στιγμή σας λέγω αυτά, δεν είναι απόν ο Χριστός, είναι παρόν. Και όταν ο προφήτης ομιλεί από προσώπου Χριστού, από προσώπου Θεού, όπως λέει εκπροσώπου του Χριστού, σημαίνει ή τυπολογεί το πρόσωπο του Χριστού ή είναι παρόν ο Χριστός. Υπάρχει διαφορά, νομίζω πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Γι' αυτό σας το είπα να το γνωρίζετε. Τι λέγει λοιπόν ο Σοφωνίας από εκπροσώπου Χριστού ή από προσώπου Χριστού μεταφραζόμενον? Ετοιμάζου, όρθριζε, διέφθαρτε πάσα η επιφυλής αυτών. Είναι στο τρίτο κεφάλαιο του προφήτου, στίχος 7. Των Ιουδαίων δηλωνότι παρείς ου καταλέληπτε βότρι σωτηρίας αλουδέ επιφυλής. Εκόπτεται γαρί άμπελος αυτών. Βλέπε πως λέγει προς τους μαθητάς: ετοιμάζου, όρθρισον, όρθρου προσδόκα την Ανάσταση. Δηλαδή λέγει ο προφήτης, αλλά εκ προσώπου Χριστού, προς των χωρών των μαθητών, προς την ομάδα των μαθητών, κάτι που πραγματικά ο Κύριος το είπε στους μαθητάς του και τους προειδοποίησε. Ακούστε πως το είπε.
η δική σας η καρδιά θα λυπηθεί με το δικό μου το θάνατο. Ο κόσμος θα χαρεί, αλλά τα πράγματα θα αντιστραφούν. Εγώ θα αναστηθώ και τότε θα χαρεί η καρδιά σας όταν θα με ξαναδείτε. Εδώ λοιπόν είναι ο προφήτης λέγει κάτι που έπρεπε να προετοιμαστεί ο χορός των προφητών, η ομάδα των προφητών. Και τι λέγει, ετοιμάζου, να ετοιμάζεσαι, όρθριζε, ξύπνα πρωί. Σημειώσατε δε ότι οι μαθητές πάνω στο σημείο αυτό έδειξαν μίαν οκνηρίαν. Τη λέξη οκνηρία τη βάζω εντός αγωγικών. Δεν ήταν οκνηρία, αλλά ένα είδος δισταγμού, ένα είδος απογοητεύσεως. Διότι απεγοητεύθησαν για τα συμβάντα εκείνα με τον θάνατο του διδασκάλου. Η καρδιά τους ήταν βαριά. Γι' αυτό έπρεπε να υπάρξει αυτή η προφητεία, η οποία θα ήταν βεβαίως χρήσιμη εκ των υστέρων, για να κατανοήσουμε τα πράγματα, για να τους πει ετοιμαστείτε, τι κάθεστε. Έρχονται οι μαθήτριες και λέγουν εις των χωρών των μαθητών, ηγέρθη ο Κύριος. Τι κάνουν οι μαθήτριες που είδαν αναστημένον τον Κύριον? Ετοιμάζουν τους μαθητάς να προϋπαντήσουν την Ανάσταση του Χριστού. Και πράγματι, το απόγευμα της ιδίας ημέρας ο Κύριος ενεφανίστη εις τους μαθητάς του. Όταν λέγει όρθριζε, ξύπνα πρωί. Γιατί? Διότι οι μαθήτριες πρωί όρθρο έφυγαν από το μνημείο και ήρθαν να ειδοποιήσουν τους μαθητάς για το μεγάλο γεγονός της Αναστάσεως του Χριστού. Διέφθαρτε πάσα η επιφυλή σε αυτόν, τον Ιουδαίων δηλωνότη, λέει ο Άγιος Κύριλλος, διότι λέγει έχει φθαρεί, έχει ξεφτύσει ολόκληρη η επιφυλίδα αυτών. Τι θα πει επιφυλής? Θα πει παραφιάς, παραφιάδα. Ποια παραφιάδα? Είναι ο λαός του Ισραήλ. Ο λαός αυτός ξέφτισε. Ξέφτισε και δεν αξίζει πια τίποτε, διότι εκόπτεται η άμπελος αυτών. Η άμπελος αυτή θα κοπεί. Τι να σας θυμίσω τώρα? Τι να σας θυμίσω? Είναι στους ψαλμούς που λέγει Κύριε, λέγει, επίβλεψον επί την άμπελον ταύτην, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Αυτό που λέγει και ο επίσκοπος λειτουργικά. Είναι η άμπελος ο Ισραήλ. Αλλά αυτή η άμπελος ιστόχησε. Διότι λέει ο προφήτης ότι εσύ απεδείχθησε, εγώ σε φύτευσα αμπέλη, σορίκ, είναι ένα είδος, ας πούμε, σουλτανή, ας πούμε, ένα εκλεκτόν είδος. Και εσύ, λέει, έγινες άμπελος Σοδόμων και Γομόρας. Δηλαδή, τι είναι εκείνο που σε μετέβαλε? Εγώ σε φύτευσα καλό αμπέλι. Αυτή η άμπελος, ο Ισραήλ, απεδοκιμάστη, διότι απέτυχε. Έπρεπε να δημιουργηθεί νέα άμπελος. Είναι δε η άμπελος η ιδιοκτησία του Θεού. Είναι το αμπέλι που περιέχει την άμπελον. Άμπελος θα πει το χωράφι, είναι όμως και η κλίματα, πώς το λένε, και το φυτό. Αυτή η άμπελος η καινούργια, ξέρετε ποια έπρεπε να είναι? Εκείνη που δεν θα αστοχούσε ο Χριστός. Γι' αυτό λέει στο 15 κεφάλαιο κατά Ιωάννη, εγώ είμαι η άμπελος, προσέξτε, η αληθινή. Γι' αυτό βάζει εκεί το αληθινή. Διότι η πρώην άμπελος ιστόχησε και πρόκειται, λέει, να κοπεί και δεν θα μείνει ούτε επιφυλίδα αυτής. Κανένα παρακλάδι που να είναι υγιές. Ξέρετε ότι ένα δέντρο όταν βγάλει από κάτω παιδάκια, παρακλάδια, τότε κι αν αυτό έχει αρρωστήσει, δεν ξέρω, το κόβουμε και ανανεώνουμε το φυτό με εκείνα τα οποία έχει πετάξει από κάτω.
Κανένα βλαστάρι αυτής της αμπέλου δεν είναι υγιές. Τι λέγει? Διέφθαρτε πάσα η επιφυλής αυτών. Γι' αυτό ο Κύριος είναι η άμπελος η αληθινή. Και εσείς λέει εμείς τα κλίματα. Τα κλίματα είναι οι κλιματόδεγγες. Ποιοι δηλαδή? Οι πιστοί. Έτσι στους αιώνας των αιώνων μένει αυτή η άμπελος η αληθινή. Ο κορμός που είναι ο Χριστός, την οποία γεωργεί άμπελον ο πατήρ. Γι' αυτό λέει ο πατήρ μου ο Γεωργός εστί. Βλέπε πως λέγει προς τους μαθητάς. Πρόσεξε λέει. Είδες τι λέει στους μαθητάς? Ετοιμάζουν, όρθρισον. Όρθρου προσδόκα την Ανάσταση. Να περιμένεις να γίνει η Ανάσταση το πρωί. Πότε αναισθήθη ο Χριστός? Πότε αναισθήθη ο Χριστός? Δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας ότι αυτό αποτελεί ένα μυστήριο. Έγινε γνωστή η Ανάσταση του Χριστού των όρθρων. Αλλά ο Χριστός το πότε αναισθήθη παραμένει άγνωστο. Ο Χριστός έφυγε από τον τάφο, σας το έλεγα και την περασμένη φορά, έφυγε από τον τάφο κατά τον ίδιο τρόπο που βγήκε από την Θεοτόκον, γεννήθηκε από την Θεοτόκον, χωρίς να βλαφτεί σε τίποτε η παρθενικότητα της Θεοτόκου. Είναι εκείνο που λέγει ο προφήτης Εζεκίλ και που λέγεται σε κάθε θεομητορική γιορτή, ότι από αυτή τη βορεία πύλη, λέγει, του ναού, η οποία είναι κλεισμένη, διελεύσεται ο Κύριος, μόνος ο Κύριος. Θα περάσει μόνος ο Κύριος και έστακε κλεισμένη. Είναι κλεισμένη και θα μείνει κλεισμένη. Και θα περάσει μόνος ο Κύριος. Είναι η Θεοτόκος, η οποία είναι παρθένος, είναι και κλεισμένη, και μετά την γέννηση των τόκων έμεινε πάλι κλεισμένη, και από την Θεοτόκον επέρασε μόνον ο Κύριος, κανείς άλλος. Να ένα στοιχείο προφητικό, ότι η Θεοτόκος ήτο και παρέμεινε παρθένος. Γι' αυτό εμείς οι Ορθόδοξοι λέμε ότι ήτο παρθένος πρώτου τόκου, κατά τον τόκον και μετά τον τόκον. Ενώ αιρετικοί δεν τα δέχονται αυτά, γι' αυτό ακριβώς είναι και αιρετικοί, δεν μπορούν να βαθύνουν σε αυτά τα πράγματα. Και γι' αυτό και εικονίζουμε την Θεοτόκον με τρία αστέρια. Το ένα αστέρι ζωγραφικά πια, το ένα είναι επάνω εδώ εις το κάλυμα της κεφαλής, και τα άλλα δυο αριστερά και δεξιά στους ώμους. Είναι τα τρία αστέρια που ζωγραφικά συμβολίζουν την αϊπαρθενία της Θεοτόκου, την προ, κατά και μετά τον τόκο. Έτσι ο Κύριος αναισθήθη άγνωστον πότε. Ξέρετε γιατί? Ίσως να είναι ένα προανάκρουσμα ότι ο Κύριος θα έρθει άγνωστη ώρα όταν θα ξανάρθει. Ίσως πιθανώς, αυτό πιθανολογείται και από τους πατέρες, αλλά πιθανολογείται ότι η μέρα της Δευτέρας του Χριστού παρουσίας θα είναι Κυριακή. Προσέξτε γιατί θα είναι Κυριακή. Δεν αντιτίθεται σε εκείνο που είπε ο Κύριος, ότι κανείς δεν θα ξέρει πότε θα αναστηθεί, πότε θα έρθει ως κλέπτης ενυχτή. Κάθε 7 μέρες έχουμε, αγαπητοί μου, Κυριακή. Ποια Κυριακή θα είναι αυτή? Ο Δής τον γνωρίζει. Γιατί μπορεί να είναι Κυριακή η Δευτέρα του Χριστού παρουσία? Διότι η Ανάσταση του Χριστού έγινε η μέρα Κυριακή. Η Πεντηκοστή έγινε η μέρα Κυριακή. Και οι πατέρες θεολογούντες υποθέτουν και λέγουν ότι ίσως και η Δευτέρα του Χριστού παρουσία να γίνει η μέρα Κυριακή. Σημειώσατε
ότι η ανακαίνιση των ανθρώπων και της δημιουργίας δυνάμει έγινε ημέρα Κυριακή. Πώς? Με την Ανάσταση του Χριστού. Είπα δυνάμει, διότι επατήθη ο θάνατος και εισάγεται η αθανασία. Και συνεπώς η ανακαίνιση του ανθρώπου και της δημιουργίας. Αλλά και κατά τη Δευτέρα του Χριστού παρουσία θα έχουμε ανακαίνιση της δημιουργίας, θα έχουμε Ανάσταση των νεκρών, θα έχουμε αθανασία και αυθαρσία σωμάτων και ανακαίνιση ολοκλήρου της δημιουργίας. Και αυτό ακόμη ενισχύει ότι η Δευτέρα του Χριστού παρουσία θα είναι ημέρα Κυριακή. Προσέξτε, θεολογείται αυτό, δεν λέμε σίγουρα αυτό, το θεολογούμε αυτό το πράγμα, ημέρα Κυριακή. Έτσι ο Κύριος είπε και κάτι άλλο, ότι έρχεται ως κλέπτης εν νυχτή. Γιατί ανεγνώριζε ο νοικοκύρης πότε ο κλέπτης έρχεται, θα φιλούσε την ώρα, που σημαίνει η ευνίδια. Αφέθηκε πιθανώς ο χρόνος απροσδιόριστος μέσα στη νύχτα του, του Σαββάτου προς Κυριακή. Σημειώσατε δε ότι η μέρα του Σαββάτου δεν αλλάζει όπως παροιμήν αλλάζει με τις 12 τη νύχτα. Εμείς έχουμε την αστρονομική ώρα εισαγάγη, μην το ξεχνάτε αυτό. Η ημέρα του Σαββάτου άλλαξε από τις 6 το απόγευμα, διότι με την δύση του ηλίου στο εβραϊκό ημερολόγιο έχουμε την καινούργια ημέρα. Συνεπώς η Κυριακή, δηλαδή η πρώτη ημέρα της εβδομάδος, όχι η Δευτέρα, η πρώτη ημέρα της εβδομάδος από την Κυριακή αρχίζουμε, είναι μετά τις 6 το βράδυ. Χοντρικά λέω 6, αν πάρουμε ας πούμε πάνω κάτω την ησημερία, κάπου στις 6 βασιλεύει η δύο, συγγνώμη, ή βασιλεύει ή δύο ο ήλιος, κάπου εκεί. Χοντρικά το λέμε αυτό. Συνεπώς, η Κυριακή είχε αρχίσει βασιλεύοντος του ηλίου. Πότε λοιπόν ο Κύριος αναισθηθεί? Στις 7 το βράδυ, στις 8, στις 10, στις 12, στη 1, στις 2, δεν ξέρουμε. Μένει μυστήριο. Γιατί μυστήριο μένει όταν θα ξανάρθει ο Χριστός, πότε θα ξανάρθει. Ένα, μένει όρθρος. Γιατί? Γιατί τον όρθρο έγινε αντιληπτή η Ανάστασή του. Διότι τότε πήγαν οι μαθήτριες λίγη ώρα, πολύ λίγη ώρα πιο μπροστά, λίγη ώρα έγινε ο σεισμός, απεκυλίστη ο λίθος από τον άγγελο. Ο σεισμός έγινε από την πτώση του λίθου, ήταν τοπικός σεισμός, και έγινε σεισμός για να τρομάξουν οι φρουροί, να τρομάξουν και να φύγουν, και φεύγοντας να πάνε να γίνουν μάρτυρες εις τους άρχοντες ότι κάτι παράξενα πράγματα συμβαίνουν εκεί στον τάφον, ότι ανεστήθη ο Ιησούς. Μάλιστα είπα, έγιναν νεκροί, σαν νεκροί από το φόβο τους, πως ασπρίζουμε όταν τρομάξουμε, λέμε κέρωσα από το φόβο μου. Αυτό πάθανε οι στρατιώτες, ώστε και αυτοί να γίνουν μάρτυρες σε Αναστάσεως. Αλλά ο Κύριος δεν ανεστήθη την ώρα που ο άγγελος απεκύλησε των λίθων, που λίγη ώρα μετά φθάνουν οι μαθήτριες και που δεν βρήκαν τους στρατιώτες εκεί πέρα, διότι αν τους έβρισκαν θα τρομοκρατούν το οι γυναίκες. Τι να κάνουν τώρα σε ένα τάφο που φρουρείται από στρατιώτες Ρωμαίους? Έπρεπε λοιπόν να μην υπάρχουν αυτοί εκεί. Είδατε πόσα οικονομούνται. Ο Χριστός όμως δεν ανεστήθη με την αποκύληση του λίθου, διότι δεν χρειάστηκε να αποκυλιστεί ο λίθος για να βγει. Με τον τρόπο που βγήκε από τα σπλάχνα της μητέρας του, με τον τρόπο που βγήκε μέσα από εκείνο το φοβερό φάσκιωμα, δηλαδή από τα νεκρικά σάβανα, που ήταν, σας είχα πει μια περασμένη φορά, με εκείνη τη Σμύρνα και αλόι, ήταν φοβερό αυτό, με τις γάζες και τις πάνες εκείνα και τα λωρίδες, γίνεται ένα σώμα αυτό πράγμα, σκληρό γίνεται. Και βγήκε, μας το λέει ο Ευαγγελιστής, ότι βρήκαμε, λέει, αυτή τη φόρμα, όπως βγαίνει ο μεταξοσκόλικας μέσα από το κουκούλι, και το φακιόλι
το σουδάριο, το φακιόλι, δηλαδή το τσεμπέρι, θα το πω έτσι να το καταλάβουμε καλύτερα, αυτό που σκέπασαν την κεφαλή του νεκρού, διπλωμένο το σουδάριο εις έναν τόπο, δηλαδή που έδειχνε ούτε βιάση ούτε τίποτα. Διπλώθηκε, τα ακούτε οι νοικοκυρές, διπλωμένο και σε ένα τόπο. Δίπλωσαν οι άγγελοι το σουδάριο. Μάθημα οικοκυρικών από τους αγγέλους. Και τα βρήκαν οι μαθητές τακτοποιημένα μέσα εις τον τάφο. Καταπληκτικό, πώς βγήκε από εκεί? Αυτό ανήκει πια στο Θεό. Κατά τον ίδιο τρόπο βγήκε και από, από τον τάφο, ενώ ήταν η πέτρα μπροστά. Δεν εμποδίζει πλέον τον Χριστόν τίποτα. Όπως το ίδιο βράδυ θα μπει μέσα στο υπερόν των θυρών και κλεισμένων, που θα μας σημειώσει ο Ιερός Ευαγγελιστής Ιωάννης δύο φορές. Πώς μπήκε? Των θυρών και κλεισμένων. Αλλά ας προχωρήσουμε. Και εξής, κατά την αυτήν ακολουθία της γραφής φυσί. Δια τούτο υπομεινών με, λέγει Κύριος, εις ημέραν Αναστάσεώς μου εις μαρτύριον. Αυτό που είναι γραμμένο είναι πάλι στο Σοφωνία, τρίτο κεφάλαιο, στίχος 8. Γι' αυτό το λόγο, λέγει, να με υπομείνεις, λέγει ο Κύριος. Υπομένω θα πει περιμένω. Περιμένω, αλλά με τα υπομονής. Πού εις ημέραν Αναστάσεώς μου, την ημέρα που θα αναστηθώ. Πού εις μαρτύριον. Προσέξτε τώρα. Βλέπεις ότι και των τόπων της Αναστάσεως προείδεν ο προφήτης μαρτύριον επικληθισόμενον. Την ηγάρ το λόγο μη κατά τας λοιπάς εκκλησίας ο του Γολγοθά και της Αναστάσεως ούτως ο τόπος εκκλησία καλείται, αλλά μαρτύριον. Αλήσως δια τον προφήτην τον υπόντα εις ημέραν Αναστάσεώς μου εις μαρτύριον. Θα σας το πω με δικά μου λόγια. Είδες, λέει ο Άγιος Κύριλλος, πρόσεξε κάτι. Κάθε εκκλησία όπου και αν κτίστηκε, λέγεται εκκλησία. Να κτίσουμε μια εκκλησία. Ο μοναδικός ναός που κτίστηκε, λέγει, ονομάστηκε μαρτύριον. Ποιος? Ο ναός της Αναστάσεως. Μαρτύριον. Μαρτύριον θα πει εις μαρτυρίαν, αλλά θα πει και το γνωστό μαρτύριο. Εκείνο το οποίο υφίσταται ένας άνθρωπος, ο οποίος υφίσταται μαρτύριον. Ο Χριστός είναι πρωτομάρτης. Είναι εκείνος ο οποίος υπέστη μαρτύριον. Έτσι ονομάστηκε ο ναός της Αναστάσεως, όχι ναός, αλλά μαρτύριον. Εδώ μια μικρή παρένθεση που δεν το λέει ο Άγιος Κύριλλος. Υπήρχε συνήθεια, και είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό αυτό, να διακρίνονται οι ναοί σε ναούς και μαρτύρια. Ναοί ελέγοντο όταν ήταν αφιερωμένος ένας ναός σε έναν Άγιο, σε έναν Όσιο κτλ. Και μαρτύρια ελέγοντο οι ναοί εκείνοι που υπήρχε σε εκείνον των ναών ο τάφος ενός Αγίου. Α, ένα παράδειγμα θα σας πω. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος κάποτε είχε μία λειτουργία σε ένα μαρτύριον. Δηλαδή σε ένα ναό που ήτο έξω από την Κωνσταντινούπολη και είχε ειδοποιήσει τον κόσμο να πάνε για τη λειτουργία. Ένα εξοκλήστη θα λέγαμε, αλλά ήταν τάφος Αγίου εκεί και λέγεται το μαρτύριο. Είχε βρέξει τη νύχτα και ο δρόμος ήταν λασπωμένος και δεν πήγε ο κόσμος και παραπονείται στην ομιλία του αυτή, σώθηκε αυτή η ομιλία. Γιατί, λέει, δεν ήρθατε? Επειδή φοβηθήκατε μη λασποθούν τα πόδια σας. Και θα είχαμε εδώ, έχουμε μπροστά μας τον τάφο ενός που έδωσε τη ζωή του. Και εσείς φοβηθήκατε, μη λασποθείτε. Είναι έτσι πολύ χαρακτηριστικό. Πώς αποκαλεί το ναόν?
μαρτύριον. Οι ναοί λοιπόν που ήσαν χτισμένοι πάνω σε ένα τάφο λέγονται μαρτύρια. Έτσι, ο ναός της Αναστάσεως, επειδή εκτίστη πάνω εις τον τάφον του Χριστού, ελέγεται μαρτύριον. Ίσως, λέει ο Άγιος Κύριλλος, για να δηλώσει αυτό που είπε ο προφήτης, εις ημέραν Αναστάσεώς μου εις μαρτύριον. Έλα, λέει, να με βρεις, έλα να με συναντήσεις την ημέρα της Αναστάσεώς μου, εκεί που θα έχει γίνει και το μαρτύριό μου. Είναι έτσι πάρα πολύ αυτό χαρακτηριστικό. Αλλά αγαπητοί μου, πέρασε, βλέπω πάλι η ώρα. Περνάει η ώρα, περίεργο πράγμα. Περνάει η ώρα. Λοιπόν, πρώτα ο Θεός, θα συνεχίσουμε την ερχομένη δεύτερη.